Hello, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο. Πάμε σήμερα να δούμε παρέα ένα θέμα το οποίο με ρωτάτε πάρα πολύ συχνά. Πώς να βρούμε καινούριο ψαρότοπο, πώς να επιλέξουμε πού να πάμε για ψάρεμα. Είμαστε καινούριοι στο spinning και δεν βρίσκουμε τα ψάρια και δεν ξέρουμε πού να τα αναζητήσουμε. Μαζί σήμερα θα δούμε κάποια αποσπάσματα από δικά μου ψαρέματα και θα αναλύσουμε ένα-ένα για ποιο λόγο πήγα στο αντίστοιχο μέρος, με ποια τεχνική, όχι με ποια τεχνική, με ποια προσέγγιση θα μπορούσαμε να ψαρέψουμε για να έχουμε τα βέλτιστα αποτελέσματα στο συγκεκριμένο μέρος και γενικά θα προσπαθήσω να σας δώσω τα φώτα μου όσο το δυνατόν μπορώ. Από εκεί και πέρα, επειδή καταλαβαίνω ότι με ένα βίντεο δεν μπορούμε να καλύψουμε όλη αυτή τη θεματολογία, μπορείτε να γράψετε κάτω από αυτό το βίντεο, να αφήσετε το δικό σας σχόλιο με αποτέλεσμα να μου κάνετε μια πάσα ώστε να ξέρω σε επόμενο περιεχόμενο που θα ανεβάσω τι να αναφέρω. Σήμερα δεν θα δούμε τα πάντα που χρειάζονται, όπως έχω αναφέρει στο παρελθόν. Ένα πολύ σημαντικό εργαλείο είναι για παράδειγμα το ημερολόγιο, με ό,τι συνεπάγεται αυτό. Σήμερα απλά θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια προσέγγιση στο ερώτημα σε ποιο μέρος να πάω για ψάρεμα, για spinning, πώς να το επιλέξω, με τι κριτήρια, τι δεδομένα, τι να περιμένω, τι να κάνω όταν πάω εκεί πέρα. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Πάμε να δούμε το πρώτο ψαρεματάκι, το πρώτο απόσπασμα και σιγά σιγά στην πορεία θα τα αναλύουμε ένα-ένα. Εδώ είμαστε. Μικρό λαβρακάκι. Εδώ, μικρό λαβρακάκι. Κάτσε το ελευθερώσουμε. Στη μαμά του. Εκβολή ποταμού, όπως είδατε στο απόσπασμα, τι πιο κλασικό για το ψάρεμα του λαβρακίου. Εννοείται ότι στις εκβολές ποταμών που έχετε κοντά σας θα πάτε να ψαρέψετε και να ψάξετε το λαβράκι. Σε αυτό το βίντεο που είδατε, αυτό το απόσπασμα μάλλον, αφιέρωσα πάρα πολλές ώρες. Έκατσα πάρα πολλές ώρες, με αποτέλεσμα να παρατηρήσω διάφορα δεδομένα. Τα νερά, καθώς στη στάθμη της θάλασσας ήταν χαμηλωμένα και ο αέρας ήταν πλάτη, δεν υπήρχε ζωή. Με το που ανέβηκαν τα νερά και ο αέρας γύρισε σε κόντρα φάτσα με μένα και μετά στο απόσπασμα που είδατε την ώρα που έχω το strike ήταν στα πλάγια, ξεκίνησε να έχει ζωή και πήραμε και το strike. Την ώρα που το πήραμε, ενώ είχα ψαρέψει όλο το βράδυ από το απόγευμα, το strike ήρθε τα ξημερώματα. Πολύ σημαντικό αυτό. Τα ξημερώματα γενικά, τα λαβράκια είναι πιο δραστήρια. Σε Ανατολή και Δύση ηλίου ξέρουμε ότι είναι πιο καλές ώρες για spinning. Από εκεί και πέρα, το μέρος ήταν ρηχό. Εγώ είδατε ψάρεψα με minnow. Το minnow είναι σταθερή αξία, αποδίδει γενικά. Αλλά στο συγκεκριμένο μέρος που ήταν ρηχά, αν δούλευα walk the dog, θα ξεκλείδουν τα ψάρια πιθανώς πολύ πιο εύκολα. Αν ήταν βαθιά τα νερά και δούλευα σιλικόνες, επίσης θα ξεκλείδουν τα ψάρια πολύ πιο εύκολα για δύο λόγους. Επειδή η σιλικόνη έχει πιο φυσική κίνηση, σπάει, είναι ευλίγιστη, και επειδή θα μπορούσα να τα ψάξω σε όλη την υδάτινη στήλη από τέρμα χαμηλά. Πολύ καλό εργαλείο να το δουλεύετε. Πάμε τώρα να δούμε το επόμενο πλάνο για να δούμε ένα διαφορετικό σημείο, όχι τόσο hot spot εκβολή ποταμού και κλασικό που γενικά θα μου πείτε ότι λίγο πολύ το γνωρίζατε όλοι φυσικά. Πάμε να δούμε κάτι πιο κοντά στα δεδομένα που συναντάμε γενικά παντού.
Εδώ είμαστε, strike. Ωρε φίλε. Τα κόψω όλα. Δεύτερο κλασικό σημείο, η κάβη. Κάβη με βαθιά νερά ιδανικά. Ο κάβος γιατί είναι ένα κλασικό σημείο? Γιατί από εκείνο το σημείο θα περάσουν τα ψάρια ώστε να μπουν μέσα στον κολπίσκο να φάνε, ή εάν στοχεύουμε σε πελαγικά ψάρια, κάποια στιγμή θα περάσουν από εκεί πέρα. Για παράδειγμα, παλαμίδες και όλα τα πελαγικά ψάρια, μανάλια κτλ. Τώρα, σε συγκεκριμένο σημείο εγώ στόχευα σε κάποιο πέρασμα. Δεν υπήρχε δηλαδή κοντά μου κάποιος κολπίσκος, οπότε θα περάσουν από εκεί, θα μπουν, θα βγουν κτλ. Ήταν αρκετά πιο κάτω. Το πέρασμα έγινε. Χτύπησε ένας μεγάλος λούτσος. Το κακό βέβαια σε αυτά τα σημεία, όχι σε όλα, στο συγκεκριμένο σημείο όμως ισχύει, έχει πολλά σημεία τα οποία έχει μονόπετρα τα οποία θα πάνε τα ψάρια για να μας τα κόψουν όλα, όπως και μπορείτε να δείτε στο βίντεο ότι έγινε. Είναι όμως πολύ δυνατά σημεία εκτός από περάσματα, διότι με τα βαθιά νερά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε με αυτές τις τεχνικές όπως το spinning όλα μας τα εργαλεία. Δηλαδή μπορούν να δουλέψουν από τέρμα ψηλά, popper, walk the dog, πιο χαμηλά minnow, ακόμα πιο χαμηλά pencil, σιλικόνες, πλάνη, μπορούν να δουλέψουν όλα με αποτέλεσμα να μπορέσουμε να δελεάσουμε και να προσεγγίσουμε όλα τα είδη ψαριών, είτε με πιο γρήγορες ανακτήσεις και τεχνητά, όπως είναι για παράδειγμα η πλάνη ή οι σιλικόνες με παιχνιδιάρικα χτυπήματα, είτε λόγω βάθους, επειδή ψαρεύουμε από τέρμα χαμηλά μέχρι τέρμα ψηλά. Πολύ δυνατά σημεία και η κάβη. Πάμε να δούμε και το επόμενο απόσπασμα. Θα αφήσω το τεχνητό να βυθιστεί, καθώς είναι sinking και όχι απλά sinking. Το βάρος του έχει στην ουρά είναι οπισθόβαρο, που σημαίνει ότι έχει πολύ γρήγορη βύθιση. Τώρα θα ξεκινήσω ανάκτηση από τέρμα χαμηλά, δηλαδή θα σκανάρουμε όλη την υδάτινη σκύλη. Έτσι μπορεί να προκαλέσουμε επίθεση από θηρευτή που δεν θα χτυπούσε, όπως τώρα. Απίστευτο, παιδιά. Λούτσος. Είχαμε καιρό να το δούμε αυτό. Στη Χαλκιδική, έτσι. Άρε, παιχταρά μου. Περίμενε, ρε παιδί μου, περίμενε. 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 Θα το βγάλω μια φωτογραφία, να το στείλω σε ένα φίλο που το μελετούσε αυτές τις μέρες ότι έχει λούτσο στην περιοχή. Ελπίζω να βγαίνουν καλές φωτογραφίες. Τώρα ηρέμησε. Extremos. Στρέφει, δεν τη γλίτσανε ακόμα πάνω. Μινάκι. Ωραία φίλε, για τις δύο τις αλλαγές. Κατά. Μάτωσε, αλλά θα ζήσει.
Να, το ξέρω, αλλά ήρεμα. Πολύ ωραίο. Γρήγορα στη μαμά σου. Έλα, κολύμπα. Σοκαρίστηκε το ψάρι. Έλα. Τέλεια. Πήρε τα πάνω του. Καλή φάση. Ένα πολύ δυνατό σημείο και αγαπημένο θα έλεγα για μένα είναι η κολπίσκη με ρηχά νερά και βυθούς ανάμεικτους ή πετρώδεις. Τι συμβαίνει σε αυτά τα σημεία? Σε αυτά τα σημεία απαγγιάζουν από τον καιρό, αλλά και επειδή υπάρχουν πολλές κρυψώνες, πέτρες, μονόπετρα δηλαδή, πλάκες, χαραμάδες, που μπορούν να κρυφτούν τα μικρόψαρα, ο γόνος, με αποτέλεσμα τα μεγάλα ψάρια να μπουν να τραφούν. Είναι ένα σημείο δηλαδή τα οποία θα πρέπει να τα ψάχνουμε. Τώρα, αυτά τα σημεία έχουν το εξής πλεονέκτημα. Επειδή είναι πολύ ρηχά, το τεχνητό κυριολεκτικά περνάει μπροστά από τα μούτρα του αρπακτικού. Οπότε είναι δύσκολο να αντισταθεί και είναι δηλαδή πιο εύκολο να πάρουμε το strike. Το μειονέκτημα είναι ότι θέλει ιδιαίτερη προσοχή για να μην σκαλώσουν τα τεχνητά μας σε κάποιο μονόπετρο και είναι εξαιρετικά δύσκολο να χρησιμοποιήσουμε όλες τις κατηγορίες τεχνητών σε τόσο ρηχά νερά, όπως για παράδειγμα είναι η πλάνη ή οι σιλικόνες. Σε τέτοια σημεία είναι πανεύκολο να χρησιμοποιήσουμε walk the dog τεχνητά δηλαδή, ή popper, γενικά τεχνητά επιφανείας. Εγώ βέβαια κλασικά μείνω ένα από τα αγαπημένα μου, ειδικά με το Tiger, όπως βλέπετε εδώ πέρα, δεν το αλλάζω με τίποτα. Είναι θεωρώ ένα τεχνητό το οποίο ξεκλειδώνει τα πάντα, όπως έχετε δει. Θέλω να μου γράψετε από κάτω στα σχόλια άλλα σημεία τα οποία θέλετε να αναφέρουμε και να τα προσεγγίσουμε σε επόμενο επεισόδιο, για να μπορέσω με τον τρόπο μου να απαντήσω σε αυτό το ερώτημα και να το καλύψω όσο γίνεται περισσότερο και όσο γίνεται να σας βοηθήσω φυσικά. Έφτασε και αυτό το επεισόδιο στο τέλος του. Να είστε όλοι καλά, τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο.